Χαιρετίζουμε τη σημερινή απεργιακή κινητοποίηση εδώ στο Λιξούρι, όπως είχε προαναγγείλει το Εργατικό Κέντρο Κεφαλονιάς Ιντάκης και οι φορείς, εδώ με έμφαση στα προβλήματα που αντιμετωπίζει η περιοχή μετά τους σεισμούς, με το κλείσιμο του Ματζαβινάτιου. Ξεκινάμε λοιπόν σήμερα την απεργιακή αυτή κινητοποίηση, καταγγέλλοντας καταρχήν την εργοδοτική τρομοκρατία και το όργιο καταστολής που βρίσκεται σε εξέλιξη απέναντι στην πανεργατική, πανελλαδική απεργία, σε εργαζόμενους, απεργούς και συνδικαλιστές. Αυτή τη στιγμή 30 συνδικαλιστές οικοδόμοι που υπερασπίζονταν το δικαίωμά τους στην απεργία, ύστερα από απέτηση της εργοδοσίας και με βίαιες προσαγωγές, οδηγούνται στη Γαδά. Επιπλέον, έχουμε μία σύλληψη συνδικαλιστή εργαζόμενου στο Βόλο και δικαστήριο το απόγευμα στον Πειραιά, με κατάθεση ασφαλιστικών μέτρων από τους εφοπλιστές, ώστε να βγει παράνομη απεργία των Ρουμουλκών. Άλλωστε, είναι ολοφάνερη και η προσπάθεια των εφοπλιστών και εδώ στο νησί, χθες, αντιμετωπίσαμε στον πόρο την απεργοσπασία που πήγαν να κάνουν και οι δύο εταιρείες που περάσανε δρομολόγια παρά την έναρξη της απεργίας. Με τη δική μας προσπάθεια βέβαια αυτό και τη δική μας παρέμβαση σταμάτησε εκεί αυτό. Τους καταγγέλουμε, τρομοκρατούν, εκβιάζουν τους ναυτεργάτες, τους εργαζόμενους. Απαιτούμε από την κυβέρνηση εδώ και τώρα να αφαιθούν ελεύθεροι όλοι οι συνδικαλιστές και να σταματήσει το κλίμα της τρομοκρατίας. Δεν θα περάσει τρομοκρατία. Όλοι στην απεργία, όλοι στον αγώνα, όλοι στις διαδηλώσεις. Συνάδελφοι, χαιρετίζουμε τους χιλιάδες απεργούς σε όλη τη χώρα. Τους εργάτες, τις εργάτριες, τους νέους, τις νέες, τις γυναίκες, όλους εκείνους που συμμετέχουν και κρατούν ψηλά τη σημαία του αγώνα όλα αυτά τα χρόνια, που έδωσαν και δίνουν το μαχητικό τους αγωνιστικό παρόν σε όλες τις αγωνιστικές εκδηλώσεις. Χαιρετίζουμε τους συμμάχους της εργατικής τάξης, τους φτωχούς αγρότες, αυτοαπασχολούμενους, τους επιστήμονες, τους απόμαχους της δουλειάς, αλλά και τους συνταξιούχους. Όλους τους αγωνιστές που με τη συμμετοχή τους στους αγώνες στον ταξικό πόλεμο που έχει κηρύξει το κεφάλαιο και οι πολιτικές δυνάμεις που το υπηρετούν, έβαλαν εμπόδια στην άσκηση των αντεργατικών, αντιλαϊκών πολιτικών για να διεκδικήσουν μια καλύτερη ζωή με βάση το πλούτο που ήδη παράγουν. Ασφαλιστικά μέτρα, ότι δεν μπόρεσε να ευθυδιάσει το εργατικό λαϊκό κίνημα φέρνοντας το νομοσχέδιο Λεμιτόμου για ψήφιση στη Βουλή, αλλά το φέρνει τώρα ευθυδιαστικά μέσα στο Σαββατοκύριακο. Γι' αυτό χρειάζεται να δυναμώσει το κίνημα, να ανταποκριθεί στις σημερινές απαιτήσεις. Οι αγώνες μας και οι μάχες που δώσαμε να είναι παρακαταθήκη για τους αγώνες που έρχονται. Αυτή είναι η απάντηση. Αυτή είναι η προοπτική. Αυτός ο αγώνας χρειάζεται να δυναμώσει για να κερδιθεί τελικά ο ταξικός πόλεμος με νίκη της εργατικής τάξης και του λαού. Εργαζόμενοι, εργαζόμενες, νέοι και νέες, τόσο τα αντεργατικά, διασφαλιστικά, φορολιστρικά μέτρα σε βάρος των εργαζόμενων, των συνταξιούχων, της φτωχής αγροτιάς, των αυτοαπασχολούμενων που φέρνει η συγκυβέρνηση των ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ για ψήφιση στη Βουλή, όσο και η μεθόδευση αυτή για την ψήφιση μέσα στο Σαββατοκύριακο με συνοπτικές διαδικασίες, αποδεικνύουν ότι απέναντί μας έχουμε μια κυβέρνηση αντισταχτή, ίδια και απαράλλακτη με τις προηγούμενες, που για λογαριασμό του μεγάλου κεφαλαίου και προκειμένου να ικανοποιήσει τις απαιτήσεις του για φθηνή εργατική δύναμη,
τσακίζει και ρίχνει στον κεάδα το λαό. Αυτή είναι η δημοκρατία τους και οι λεγόμενες δημοκρατικές αστικές διαδικασίες τους που κάθε φορά επικαλούνται για να κρύψουν ότι στην ουσία όλα αυτά, τόσο η αστική τους δημοκρατία και οι κοινοβουλευτικοί θεσμοί, γράφουν στα παλιά τους τα παπούτσια τους εργαζόμενους. Αυτό το ρόλο ανέλαβε να υπηρετήσει και η σημερινή κυβέρνηση, αυτή που πριν από λίγο καιρό ανέβαιναν στα κεραμίδια και έδιναν παντού φρούδες υποσχέσεις, μόνο και μόνο για να καταλάβουν την κυβερνητική εξουσία. Τώρα έρχονται να κάνουν τη βρώμικη δουλειά και να υπηρετήσουν το εκμεταλλευτικό σύστημα όσο κανένας άλλος. Γι' αυτό άλλωστε η κυβέρνηση έχει την άπλετη στήριξη των μεγάλων συμφερόντων της χώρας και όχι μόνο. Συνάδελφοι, στη λογική του ό,τι, ό,τι έγινε έγινε, η συγκυβέρνηση εφαρμόζει στο ακέραιο όλα τα καταστρεπτικά αντεργατικά μέτρα των προηγούμενων κυβερνήσεων που τσάκισαν το λαό και υποτίθεται ότι θα καταργούσε με ένα νόμο. Τώρα πάνω σε αυτά φέρνει για ψήφιση στη Βουλή σαν τον κλέφτη τα νέα επαχθέστατα μέτρα του τρίτου μνημονίου, τον 9 δις και βλέπουμε, που το περασμένο καλοκαίρι ψηφίστηκαν και από τα άλλα αστικά κόμματα που συμφώνησαν μαζί τους και ασκαμώνονται τώρα ότι διαφωνούν. Αυτά τα μέτρα αφορούν τους πάντες, την εργατική τάξη και όλα τα λαϊκά στρώματα, τη νέα γενιά, τους επιστήμονες, τους συνταξιούχους. Η λέξη λεμιτόμος, όπως χαρακτηριστικά αποδόθηκε από το εργατικό κίνημα, είναι αυτή που ταιριάζει στο νομοσχέδιο που έχουν συντάξει τα μεγάλα μονοπωλιακά συμφέροντα. Το πρώτο που στοχεύει αυτός ο νόμος έκτρωμα είναι να δώσει τη χαριστική βολή στον κοινωνικό χαρακτήρα της ασφάλισης και να παραδώσει μια από τις πιο μεγάλες κατακτήσεις της εργατικής τάξης βορρά στα μεγάλα συμφέροντα των κορακιών των ασφαλιστικών εταιριών. Τολμούν οι κυβερνώντες να μιλούν για κοινωνική δικαιοσύνη όταν δεν αφήνουν τίποτε όρθιο στο κοινωνικό ασφαλιστικό σύστημα. Τσακίζουν παραπέρα τις ήδη τσακισμένες συντάξιμες αποδοχές σε κύριες και επικουρικές. Οι επικουρικές συντάξεις μπαίνουν στο κρεβάτι του προκρούστη. Η ρήτρα του μηδενικού ελλείμματος χάνεται και σιγά σιγά εξαφανίζεται. Έχουν το θράσος να ισχυρίζονται ότι διασφαλίζουν τάχα τις κύριες συντάξεις, αφού στην τελική τίποτε δεν διασφαλίζεται. Οι κύριες συντάξεις που θα βγαίνουν με το νέο σύστημα θα υποβληθούν σε νέες περικοπές, μεγαλύτερες. Θα είναι μικρότερες οι ίδιες, γιατί θα υπολογίζονται με βάση τα νέα μεροκάματα που ισχύουν σήμερα και είναι πολύ μικρότερα από ό,τι παλιότερα. Ανάλογες θα είναι φυσικά και οι μειώσεις σε αυτούς που είναι ήδη συνταξιούχους μέχρι το 2018, οπότε η κυβέρνηση θεσπίζει την επαναξιολόγηση όλων των συντάξεων με βάση τον νέο υπολογισμό, δηλαδή μείωση 30%. Μας λένε τάχα ότι πρέπει να είμαστε ευτυχισμένοι, γιατί η κυβέρνηση εξασφάλισε εθνική, όπως λέει, τη σύνταξη των 380 ευρώ. Αλλά αυτό δεν θα δίνεται στα 15 χρόνια όπως ίσχυε παλιότερα. Βέβαια, η κυβέρνηση προσπαθεί και κάνει λόγο ότι έχει κοινωνική ευαισθησία την ίδια στιγμή που κατακρεουργεί τις συντάξεις αναπηρίας, που το ποσοστό της κατώτερης σύνταξης θα μειώνεται σταθερά ανάλογα με τα ποσοστά αναπηρίας. Σφαγιάζει με νέες περικοπές, τριπλασιάζει τις ασφαλιστικές εισφορές των φτωχών αγροτών, ώστε να μην πάρουν ποτέ σύνταξη. Τσακίζουν τα ασφαλιστικά δικαιώματα όλων των λαϊκών στρωμάτων. Σε αυτή τη λέλαπα έρχονται να προσθεθούν και τα νέα φορομπηκτικά μέτρα. Πρόκειται για νέα φοροαφέμαξη με νέες μειώσεις στο αφορολόγητο, νέα μόνιμη ειδική εισφορά αλληλεγγύης, αύξηση του ΦΠΑ σε βασικά είδη λαϊκής ανάγκης και λαϊκής κατανάλωσης όπως το ρεύμα, το νερό, τα καύσιμα. Λέει ψέματα η κυβέρνηση όταν λέει ότι διαπραγματεύεται σκληρά με το κουαρτέτο για λογαριασμό του λαού, για το μνημόνιο που έχουν ως σκάβα, 3,5 δις ακόμα μέτρα, αφού στην ουσία έχει συμφωνήσει και εκείνο που την απασχολεί είναι το πώς θα μας το πασάρει. Συνάδελφοι, συναδέλφισες, θα χρειαζόταν αρκετός χρόνος να παρουσιάσουμε αναλυτικά όλα τα αντεργατικά μέτρα που συμπληρώνουν σε πρώτη φάση το πάζ των απαιτήσεων του μεγάλου κεφαλαίου. Ωστόσο, τα μέτρα αυτά
αποτελούν το πρώτο πακέτο, γιατί η αξιολόγηση δεν έχει τελειώσει ακόμα. Και το επόμενο διάστημα ετοιμάζονται νέα αντεργατικά πακέτα. Ξεκίνησε ήδη το παζάρι για τα επόμενα μέτρα που αφορούν τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, συνολικά την εργατική λαϊκή οικογένεια, για τις ομαδικές απολύσεις, τους πληστηριασμούς σπιτιών, το δικαίωμα στην ανταπεργία, στο lockout, για τους εργοδότες και την απαγόρευση του δικαιώματος της απεργίας για τους εργαζόμενους. Βάζει νέα εμπόδια στη συνδικαλιστική οργάνωση και δράση. Είναι δυνατόν λοιπόν αυτό που συμφέρει αυτούς να συμφέρει και όλους εμάς? Η απάντηση είναι απλή: όχι βέβαια. Σήμερα από αυτά που ζήσαμε, τα κριτήρια που έχουμε αποκτήσει μέσα στο καμίνι της ταξικής πάλης, γίνεται όλο και πιο καθαρό ότι δεν μπορεί να υπάρξει φιλολαϊκή πολιτική, φιλολαϊκή διέξοδος, χωρίς σύγκρουση με τους επιχειρηματικούς ομίλους, χωρίς αμφισβήτηση της κερδοφορίας τους. Οι εργάτες μπορούν να έχουν μόνιμη εργασία, αξιοπρεπούς μισθούς και δικαιώματα. Οι συνταξιούχοι, τις συντάξεις μας και τα δικαιώματά μας. Αυτό όμως δεν μπορεί να γίνει χωρίς ρήξη και σύγκρουση με την εξουσία του κεφαλαίου. Δεν μπορεί να υπάρχει φιλολαϊκή διέξοδος από την κρίση μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση του κεφαλαίου, αλλά και των άλλων υπεριαλιστικών οργανισμών που και η τωρινή κυβέρνηση δίθεν διαπραγματεύεται σκληρά. Αυτή η βαρβαρότητα που ζούμε και η επίθεση που συνεχίζεται στη ζωή μας πρέπει να ανατραπεί. Με εμπιστοσύνη στη δύναμη της εργατικής τάξης, των λαϊκών στρωμάτων που είναι στον δρόμο, στον οργανωμένο αγώνα με τη συμβολή των απόμαχων της δουλειάς, ο λαός μας δεν έχει πει ακόμα την τελευταία του λέξη. Μπορούμε να ανατρέψουμε τους σχεδιασμούς που έχουν βάλει οι επιχειρηματικοί όμιλοι και οι κυβερνήσεις τους, η Ευρωπαϊκή Ένωση και τα κόμματα που τους υπηρετούν. Κανένας δεν πρέπει να ξεχνά τα κόμματα που έχουν βάλει φαρδιά πλατιά την υπογραφή τους. Τώρα κοροϊδεύουν ότι δίθεν δεν συμφωνούν. Οι όποιες αλλαγές των προσώπων των κομμάτων που υπηρετούν το σύστημα δεν αλλάζουν το χαρακτήρα της στρατηγικής τους. Προσπαθούν με τη στάση τους να ξεπλύνουν την πολιτική που ακολούθησαν και ακολουθούν τόσα χρόνια. Συνάδελφοι,